Σπύρο Αγορίνα, καλησπέρα από τα μαγευτικά Πετράλωνα. Είμαστε εδώ μαζεμένοι, έχω κάνει μαλακία με τον ήχο, οπότε περίμενε μην εκεί που είσαι. Και ξεκινάω από εκεί που είχα μείνει. Βασικά, επειδή έχω την εντύπωση ότι πάλι έχω κάνει λάθος με τον ήχο, θα κάνω άλλη μια δοκιμή, αλλά όλα αυτά θα τα αφήσω για να τα βλέπεις. Τελικά δεν είχα κάνει λάθος με τον ήχο, γιατί... είμαι γαμάτος. Χριστούγεννα σήμερα, η ώρα είναι 12:21. Η θερμοκρασία είναι στους 14 βαθμούς. Αρχίδια είδες, αλλά δεν έχει σημασία. Εσύ τώρα βρίσκεσαι στη μαγευτική στούπα. Μακριά, μακριά. Και βλέπεις θάλασσα. Κάνα κόλλο, αλλά δεν είναι καλοκαίρι, οπότε δεν βλέπεις κόλλο. Όχι γιατί δεν είναι καλοκαίρι, αλλά επειδή γενικότερα είσαι παντρεμένος άνθρωπος και αγαπάς και γι' αυτό το λόγο κοβατζωμένος αναπτήρας. Και γι' αυτό το λόγο δεν κοιτάς κόλλους, γιατί είσαι καλό παιδί. Και είσαι ωραίο μωρό. Χρησιμοποιώ ατάκα κοντοπίδι. Είδα 17 βιντεάκια σήμερα το πρωί. Μαλακία έκανε ο χοντρός που μου βάλε ίντερνετ. Αλλά παρόλα αυτά δεν έχει σημασία. Γιατί αν δεν υπήρχε το ίντερνετ αυτή τη στιγμή στο σπίτι μου, δεν θα ήμουν εδώ να μιλήσω μπροστά σου. Ατιμούλικο. Λοιπόν, θα πιάσω από την αρχή το πράγμα, γιατί Χριστούγεννα είναι. Και σκέφτηκα να σου στείλω μια ευχετήρια e-card, επειδή είναι της μόδας αυτά τα ιντερνετικά τα περίεργα. Λοιπόν, είσαι έτοιμος? Ξεκινάμε. Καλησπέρα το Σπύρο, καλησπέρα το μαγευτικό τουπό, καλησπέρα και το χοντρό, καλησπέρα κραμέρι, κραστάσι, ψηλά λέιτορ. Καλησπέρα και το καπετάνιο, αν και δεν θα δει το βίντεο, γιατί και να το δει δεν νομίζω ότι θα πολύ καταλάβει, θα λέει ποιος μαλάκας είναι αυτός. Να ευχηθώ υγεία, ευτυχία, αγάπη σε όλο τον κόσμο. Κάποια μέρα θα γίνω στο Αρελάς. Σπύρο, ευχήθηκα σε σένα και σε όλη την οικογένεια. Ή τουλάχιστον έτσι νομίζεις. Με αφορμή που έρχεται το 2014, θα σου αποκαλύψω το μεγαλύτερο μυστικό που θα αλλάξει τη ζωή σου. Peace. Spiro, I am your father. Αυτά είχα να σου πω. Και τα είπα. Καλά δεν έκανα. Καλά έκανα. Και αν δεν με πιστεύεις, θα σου ορκιστώ. Μάτι Παναγία. Τέλος πάντων. Επειδή είναι Χριστούγεννα και είμαστε καλοί άνθρωποι, να ευχηθώ σε όλους. Χρόνια πολλά, καλές γιορτές. Στον καθένα προσωπικά, χτυπάει το κινητό μου γάμο την πέρα μου. Αλλά δεν πειράζει, συνεχίζω. Να μου φιλήσεις το χοντρό στην αμασχάλη. Να δώσει χαιρετίσματα στον Όντο τον μπασκετμπολίστα. Στο κεραμέρι, στο κυρκαλούδι, στο καπετάνιο, στο ψηλό. Και σε όλη τη μαγική καμεραμένη στουπά. With one of my favorite Ghoul-Tide ditties.